Δυναμικά και με τεχνολογία που καλύπτεται από τις διατάξεις του Υπουργείου Περιβάλλοντος, μπήκε και στην αγορά της Κρήτης η εταιρεία DTS. Πριν λίγες μέρες, παρουσία του Υφυπουργού Περιβάλλοντος Γιάννη Μανιάτη, η DTS άνοιξε τις πύλες του νέου πρότυπου κέντρου της στην Αργολίδα, παρουσιάζοντας την κατοχυρωμένη πατέντα ιχνηλατών που παρακολουθούν την πορεία του ήλιου για μεγαλύτερη ενεργειακή απόδοση των φωτοβολταϊκών συστημάτων. Η καινοτόμως εταιρεία έχει ήδη κατακτήσει και αγορές του εξωτερικού με εξαγωγές σε πολλές χώρες. Λύση για τη νέα περιοριστική ρύθμιση του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας που ορίζει ότι η εγκατάσταση φωτοβολταϊκού πάρκου που πρόκειται να τοποθετηθεί σε μη άρτιες και μη οικοδομήσιμες εκτάσεις δεν μπορεί να υπερβεί σε ύψος στα 2,5 μέτρα, δίνει η εταιρεία Digital Tracking Systems, έχοντας κατοχυρώσει παγκόσμια πατέντα που απεγκλωβίζει τους επενδυτές φωτοβολταϊκών πάρκων. Το σύστημα ιχνηλάτησης του ήλιου που έχει εφεύρει έρχεται να προλάβει τις νομοθετικές εξελίξεις, αφού το μέγιστο λειτουργικό ύψος της εγκατάστασης δεν ξεπερνά τα 2,5 μέτρα. Πιστεύουμε πως μια τέτοια προσπάθεια σε μια περίοδο ύφεσης στη χώρα μας αξίζει να παρατηρηθεί και να πούμε ότι είναι ένα από τα θετικά βήματα. Η DTS βρίσκεται στις πρώτες θέσεις των εταιριών παραγωγής ενέργειας και συστημάτων ενέργειας. Ξεκίνησε από τον Αύριο, κάποια ξημερώματα μου ήρθε μια ιδέα για να κάνω μια ευρεσιτεχνία ελληνική πατέντα και αργότερα στην παγκόσμια αγορά. Έπειτα από 10 χρόνια επιτυχημένης πορείας στην ελληνική και παγκόσμια αγορά, η εταιρεία DTS εγγενίασε την προηγούμενη εβδομάδα στην Αργολίδα το πρότυπο κέντρο έρευνας και τεχνολογίας. Το παρόν μεταξύ άλλων έδωσε και ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Γιάννης Μανιάτης. Όλοι μας σε αυτές τις δύσκολες στιγμές έχει μεγάλη σημασία να ξεχωρίσουμε τις επενδύσεις εκείνες που δεν μεταφέρουν απλώς ξένη έτοιμη γνώση απ' έξω, αλλά να διακρίνουμε, να αναδείξουμε και να τονίσουμε τις επενδύσεις οι οποίες στηρίζονται σε τεχνογνωσία που παρήχθη στην Ελλάδα και η οποία από τη στιγμή που αποδεικνύεται από τους σκληρούς νόμους της αγοράς ως επιτυχής, μπορεί πλέον να ανοίξει τα φτερά της και στο διεθνή ορίζοντα. Η καινοτομία πάνω στην οποία βασίζεται αυτή η πρωτοβουλία πρέπει να γίνει μια αφορμή για ακόμα περισσότερη, ακόμα πιο δυναμική, ακόμα πιο εξωστρεφή καινοτόμα κλιματική δράση. Μάλιστα, στο περιθώριο της εκδήλωσης που πραγματοποιήθηκε στον Άφλιο, βραβεύθηκε και ιδιοκτήτης φωτοβολταϊκού πάρκου στα Μάλια της Κρήτης, ισχύως 80 κιλοβάτ. Θα βοηθήσουμε τους επενδυτές του τόπου μας να πάψουν πια να αισθάνονται ότι ο δημόσιος τομέας και όλοι έξω από αυτούς είναι ανασχετικοί παράγοντες και θα καταφέρουμε να τους δώσουμε την αίσθηση ότι τους βοηθάμε και να τους βοηθήσουμε στην πραγματικότητα. Τα πλεονεκτήματα του νέου φωτοβολταϊκού συστήματος που έχει αναπτύξει η εταιρεία DTS είναι οι περισσότερες φωτοβολταϊκές επιφάνειες, ένα σύστημα, η εύκολη και ασφαλή εγκατάσταση, η σύγχρονη ψηφιακή τεχνολογία και η παρακολούθηση λειτουργίας σε πραγματικό χρόνο με απομακρυσμένη διαχείριση. Μάλιστα, το συγκεκριμένο σύστημα έχει ήδη προωθηθεί σε χώρες όπως την Ιταλία, τη Γερμανία, τη Σερβία, τη Ρουμανία και τη Βουλγαρία.